Προσωπικότητα 9. Ο τρόπος σκέψης της προσωπικότητας 9 είναι τακτικός, που σημαίνει ότι πάντοτε στοχεύει στη νίκη. Έχει μια τακτική πάντοτε βγάζετε μια τακτική η οποία σας οδηγεί στο να νικήσετε. Έτσι, πάντοτε δηλαδή επιδιώκετε να οτιδήποτε κάνετε στη ζωή σας θέλετε να βγαίνετε νικήτρια. Είναι αρκετά δυνατή ενέργεια. Η προσωπικότητα 9 έχει πολύ δυνατή ενέργεια, έχει την ενέργεια του πολεμιστή. Ωστόσο αυτό μπορεί να της δημιουργήσει και προβλήματα. Αυτή την δύναμη συνήθως την διοχετεύει προς τα έξω, δηλαδή προς τους ανθρώπους. Γι' αυτό και εσείς θέλετε συνέχεια να βοηθάτε τους ανθρώπους. Συνέχεια θέλετε να βοηθάτε τους ανθρώπους. Ακόμα και αν δεν σας ρωτούν και δεν σας το ζητούν, εσείς θέλετε να τους βοηθήσετε. Συνέχεια, τρέχετε. Φυσικά κάποια στιγμή απογοητεύεστε γιατί δεν παίρνετε αυτή την ανταπόδοση. Δηλαδή βοηθάτε τους ανθρώπους, αλλά μετέπειτα όταν εσείς θα χρειαστείτε κάποια βοήθεια από αυτούς τους ανθρώπους, δεν την λαμβάνετε αυτή τη βοήθεια. Και μετέπειτα εκδηλώνετε μεγάλη διαμάχη στην ηθική σας. Και κατά αυτόν τον τρόπο κλείνεστε στον